Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. GRDJ Brothers κοντά σας. Βρέτομαν εδώ μαζί με τον Κωστή. Γεια σας. Σήμερα παίζουμε Skyblock. Skyblock από ό,τι καταλάβατε. Και να δούμε. Ναι. Είναι αρχή μιας μεγάλης αρχής. Μακάρι να πάει καλά. Κάντε το σταυρό σας. Μετά θα προσκαλέσω τον κύριο τον Κώστη στο δικό μου το νησί που είναι ένα παλάτι να πούμε από ξύλο. Όχι σαν αυτή την μικρή τη σκατούλα. Πρώτον, τι με ενδιαφέρει. Δεν μου αρέσει το Minecraft. Πω ρε φίλε. Σπαστικό αυτό το παιδί. Εγώ είμαι σπαστικός. Όχι, η γιαγιά μου είναι σπαστική. Ναι. Εσύ τι λες, ποιος είναι σπαστικός, εγώ ή εσύ? Εγώ. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Συγγνώμη, λάθος ήταν. Αυτός. Εγώ γιατί? Εσύ. Δεν ξέρω. Εσύ σε λίγο θα πας καμιά μπουνιά που θα σου είναι ξέχαστη. Παιδί μου, πόσο χρονών είσαι? Εγώ είμαι 12. Και εγώ είμαι 14. Πλάκα κάνει, 12 είναι κι αυτός. Αλήθεια. Αχ, τι ωραία μέλλον. Θα φτιάξουμε ένα σκατόσπιτο εκεί πέρα να μένει. Ποιος εγώ? Ναι. Σκατόσπιτο να πεις το δικό σου σπίτι, το δικό μου. Το δικό μου Ναι, είναι ένα παλάτι μπροστά στο δικό σου. Ο βασιλάς. Ναι, δεν έχετε δει το δικό μου. Ναι. Δεν έχει δει το δικό μου, γι' αυτό μιλάει. Αυτό θα κρατήσουμε. Να σας πω κάτι. Θα κάνω ένα βίντεο κι εγώ, αλλά θα παίξω πιο καλά παιχνίδια από το Minecraft. Εντάξει. Τώρα με κοροϊδεύει. Τι κάνεις ρε, βεντούζες? Βεντούζες. Το λοιπόν, πόσα μάνι έχεις? Τι? Θέλω να δω τα λεφτά σου. 100.000. 10 ευρώ έχει. Πάμε να αγοράσουμε pistons, levers και piston. Κάνεις lever. Κάνεις lever δωρεάν. Όχι. Αν και piston. Όχι. Δεν θες cobblestone? Όχι. Καλά, μη θέλεις cobblestone. Όχι. Όχι. Σου φτιάξω εγώ ένα κουκουλί. Γάμο τις βεντούζες σου. Κάνω τιμή σε σένα, μεγάλε. Σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι γερός. Τι κάνεις τόση ώρα σε αυτό το νησί, να το πω? Διάστημα να το πω? Ή μήπως είναι το κεφάλι σου αυτό? Αστείο, γελάσαμε. Αυτό θα είναι το μνημείο. Όχι, κάποιος είναι απέναντι. Κάποιος είναι απέναντι. Α, έχει, ναι. Ναι, σκότωσέ το. Κάτσε να τον πω να με κάνει TP. Όχι. TPA. P. Creator. Του Βρέτομα. Του... Πού είναι? Θέλεις λίγη κολόνια? Θέλεις? Κοίτα. Θέλεις? Ναι. Άλλα. Περίμενε. Να βάλω κι εγώ. Που έχω ένα bone. Ποιος ήρθε? Κόκαλο! Πού είδες το κόκαλο? Αυτό είναι το μνημείο, το μεγάλο, για τους DJ Brothers. Τι σκατούλα είναι αυτή? Αχ, Θεέ μου. Και αυτός Γιατί μας λένε DJ? γιατί το επιλέξαμε το όνομα. Αλήθεια? Ναι. Ψέματα λέει. Gente ούκα με στον. Ούτε με άκουσε καν. Τον άκουσα, αλλά θα το... Αχ, μη βαράς ρε. Αχ, σου άρεσε? Ναι.
φάει και αυτό. Αου, πόνεσα. Άντε γιατί. Να το δεντράκι μας. Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί κανείς δεν μιλάει? Στο βόθρο πέσατε. Θες να σου κάνω shop, μαγαζί? Τι θες να πουλάει το shop σου, το μαγαζί σου? Πρώτον, είπα, δεν μ' αρέσει το Minecraft. Δεύτερον, τι είπες? Τι θες να πουλάει το μαγαζί σου? Τίποτα. Επειδή είμαι και ευγενικός κιόλας. Βρετέ. Βρέτομαν θέλω να πει. Βρετέμαν. Έτσι με φωνάζουνε. Από την αλήθεια. Πώς? Βρετέμαν. Αλήθεια βρετεμάν. Βρετομαν. Δεν με νοιάζει όπως το λένε. Βρετό, ηλία, βρετό να το λένε. Σκατά να το λένε. Βρετομαν. Βρετομαν. Άμα κόψουμε το μαν, βγαίνει βρέτο. Ναι. Βρέτο. Τουλάχιστον εγώ έχω όνομα. Κωστής. Εμένα πώς με λένε? Κωστή με λένε. Το ξέρω. Έλα. Ωραία. Ωραία. Κώστας. Αχ, δεν έχουμε ρε φίλε φούρνο. Για να σκάψουμε να βρούμε κόμπλεστον. Πώς έχει εδώ μέσα. Συγγνώμη. Μήπως φτάνει τόσο? Βαρέθηκα. Εγώ. Δεν ξέρω εσείς που μας βλέπετε αν βαρεθήκατε, νομίζω ναι. Γιατί εγώ κάνω καλύτερα βίντεο. Έχει κάνει κάτι... Τι κάνω? Κάτι όμορφο βίντεο. Είδατε? Έπεσα! Τρόμαξα. Λέω σίγουρα κάποιος πέθανε. Που έχασα και τα αντικείμενα που είχα μαζί μου. Παιδί μου, πήρε το έχεις. Κάτσε λίγο. Αχ ρε φίλε. Παιδιά ζηματάει, ειλικρινά μιλώ. Κάτσε να δούμε, μήπως χάσαμε κανένα λεφτό. Α, όχι. Πάμε. Πώς περπατάει έτσι ρε φίλε? Συγγνώμη, σας αρέσει? Μάθε ένα νέο κόλπο, πατώντας W και Control τρέχεις. Δες. Και ποιος δεν το πήρα τα ξέρει? XP ρε φίλε. Του άλλου. Ήθελα κάτι να σας ρωτήσω, αλλά τώρα το ξέχασα. Πού να πάρει? Κάτσε να δείτε. Και είναι αυτός, ρε. Ευχαριστώ ρε. Βάρα τον. Σκότωσέ Αχ, τον. ναι. Όλα τα XP εγώ τα παίρνω. Σε ευχαριστώ φίλε. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το βίντεο. Επιτέλους θέλω να πω, επιτέλους. Κάντε ένα like γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ. Πεθαίνα. Ο Άλεξ είναι αυτός. Ναι, κάντε ένα like γιατί αυτός αγρίεψε. Community channel μου. Έπεσε να πεθάει. Τα πετάει όλα ρε. Συγγνώμη βρέτομαν, δεν τελειώνουμε. Α, ναι. Ανάσταση. Και αυτό το βίντεο GRDJ Brothers, κάντε ένα subscribe και like, μας βοηθάει πολύ όπως το είπε και ο φίλος μου, η καλά αδερφός μου Κωστής. Γεια σας!